τας ευχάς όλων των παρισταμένων του λαού, ο οποίος ήρθε από τόσο μακριά να παρακολουθήσει την Ανάσταση των εκλεκτών ηθοποιών Βουγιουκλάκης και Νόρας Βαλσάμι, των στρατηγών και όλων όσοι παρίστανται χρόνια πολλά και ευλογημένα. Δόξα τη Αγία και Μουσείο και Ζωπείο και αδιαιρέτω τριώδη, πάντοτε είναι και εις αιώνα αιώνων δεν το βρίσκω με τον δεύτερο και να το φτιάχνω κάτω. Αλήθεια που θα καθίσουμε, πες που θα καθίσουμε. Περάστε στο ένα κεφάλι η μάνα και στο άλλο η κόρη. Έλα! Έλα νότα! Στο σπίτι της γύρω μαγιαστό, το πιο καλό της γύρω μαγιαστό, το πιο καλό. Άντε! Έλα λίτσα! Εδώ, εδώ. Δεν τελείωσε. Δυστυχώς τελείωσε. Όχι. Είχε κι άλλο πολύ. Όχι, εδώ είναι το... Για ξαναβάλτε το τέλος αυτό της Αλίκης. Για ξαναβάλτε το. Έχουμε άλλο, παιδιά. Για γυρίστε, το πάνε λίγο πίσω. Το πάνε λίγο πίσω. Εκεί στην παραλία. Θυμάσαι τι γίνεται μετά. Για να δω κάτι, γιατί μου φαίνεται... Ναι. Κάτι. Να περιμένουμε 2 λεπτά να το γυρίσουνε. Για να τον δούμε εκεί στον